Ποια είναι η κατάσταση στην αγορά και από ό,τι βλέπουμε όλα τα καταστήματα παραμένουν κλειστά, μιας και στην Κομωτινή δεν έχουμε και εποχιακά καταστήματα. Δυστυχώς η απόφαση που πάρθηκε δημιουργεί μια ανισορροπία στην αγορά, όπως μπορείτε να καταλάβετε. Πάρθηκε απόφαση ότι τα καταστήματα που έχουν πρωτεύων καθ' την πώληση χριστουγεννιάτικων ειδών μπορούν να ανοίξουν. Στην Κομωτινή δεν υπάρχει κατάστημα και νομίζω ότι σχεδόν σε καμία επαρχιακή πόλη δεν υπάρχει κατάστημα που ο κύριος καθ' είναι η εμπορία χριστουγεννιάτικων ειδών. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πάρα πολλά καταστήματα τα οποία έχουν προμηθευτεί χριστουγεννιάτικα ήδη, πριν το lockdown φυσικά, πριν να μπούμε σε καραντίνα, τα οποία θα μείνουν αδιάθετα προφανώς, με ένα εύλογο ερώτημα που τίθεται από τους επαγγελματίες αλλά και από τους καταναλωτές, του γιατί ένα σούπερ μάρκετ που δεν έχει κύριο καθ' την εμπορία χριστουγεννιάτικων ειδών μπορεί να πουλάει από σήμερα χριστουγεννιάτικα ήδη, ενώ ένα κατάστημα που επίσης δεν έχει κύριο καθ' χριστουγεννιάτικων ειδών αλλά έχει προμηθευτεί όλα αυτά τα εμπορεύματα, δεν μπορεί να τα πουλήσει. Εδώ μιλάμε για καθαρά για δημιουργία θέμη του ανταγωνισμού. Ενώ γνωρίζουμε και αναγνωρίζουμε όλοι ότι πρέπει να στηρίξουμε το μικρό τον επαγγελματία στα λόγια θεωρητικά, πρακτικά στηρίζουμε τα μεγάλα σούπερ μάρκετ και αυτούς οι οποίοι δεν επλήγησαν τόσο καιρό, να πούμε την αλήθεια, γιατί δούλευαν κανονικά. Και βλέπουμε ότι δημιουργείται μια οικονομία δύο ταχυτήτων. Δηλαδή, αντί να κλείνουμε την ψαλίδα, δυστυχώς λαμβάνονται αποφάσεις οι οποίες την ανοίγουν περισσότερο. Παράλληλα, βλέπουμε την αγορά κλειστή. Κατά επέκταση, πώς θα κάνουν Χριστούγεννα οι επαγγελματίες φέτος, μιας και οικονομικά δεν έχουν στηριχθεί παρά μόνο φορολογικά? Ούτε φορολογικά το βλέπουμε. Νομίζω ότι στο πρώτο lockdown τα μέτρα τα οποία είχαν πάρθει, τουλάχιστον για τους εργαζόμενους, ήταν πάνω κάτω, θα πούμε τα ίδια. Για τον επαγγελματία ήταν, νομίζω, είναι πολύ χειρότερα τα μέτρα της δεύτερης καραντίνας, δεδομένου ότι οι εισφορές δεν αναβλήθηκαν, δεν δόθηκαν κίνητρα και ελαφρύνσεις όπως η έκπτωση που είχε δοθεί στην καταβολή του ΦΠΑ ή στις μισθολογικές στην πρώτη καραντίνα. Δεν δόθηκε στήριξη στους επαγγελματίες. Μείναν καταστήματα σε πάρα πολύ καλή περίοδο, όπως είναι αυτή των Χριστουγέννων, κλειστά, τα οποία έχουν εμπορεύματα. Εγώ δεν μιλάω μόνο για την εστία στην οποία ανήκω, μιλάω για τα καταστήματα ένδυσης υπόδησης, που οι άνθρωποι έχουν προμηθευτεί ήδη για την σεζόν την χειμερινή, που κατά κύριο λόγο οι αγορές γίνονται αρχές Δεκέμβρη, και βλέπουμε ότι τα καταστήματα παραμένουν κλειστά, που σημαίνει ότι θα πάει όλο αυτό πίσω. Θα μείνουν αδιάθετα εμπορεύματα, δεν υπάρχει ρευστότητα στους επαγγελματίες. Δεν ξέρω, δηλαδή νομίζω ότι οδηγούμαστε σε ένα οικονομικό αδιέξοδο για πάρα πολλούς.